Καλησπέρα σας. Είμαι εδώ για να σας παρουσιάσω το νέο controller της Native Instruments Tractor Control S4 MK2. Πάμε λοιπόν. Όπως βλέπετε δεν το έχω ανοίξει ούτε και εγώ. Το ανοίγουμε μαζί. Έχουμε την ευχαρίστηση αυτή. Βασικά εγώ έχω την ευχαρίστηση, εσείς απλά το βλέπετε. Για να δούμε τι περιέχει μέσα. Θα φέρουμε πιο κοντά την κάμερα για να το δείτε. Όπως βλέπετε, εδώ υπάρχει το πρόγραμμα για να το κατεβάσουμε από το ίντερνετ, από την ιστοσελίδα της Native Instruments. Το manual, κάποια stickers και οι συντομεύσεις για το πληκτρολόγιο του Tractor πάνω στο keyboard μας. Συνεχίζουμε λοιπόν να βάλουμε και το controller από τη συσκευασία. Ωραία, εδώ έχει κάποια πραγματάκια να δούμε. Εδώ λοιπόν. Εδώ λοιπόν έχει καλώδιο σύνδεση με τον υπολογιστή, USB, και μας δίνει και το καλώδιο που χρειάζεται για να το συνδέσουμε με τις Apple συσκευές μας. Όπως βλέπετε εδώ είναι καλώδιο για τα προηγούμενης γενιάς Apple, δηλαδή για το iPad 2, iPad 3, όπως και για το iPhone 4, iPhone 4S. Για το 5 και για το 4 iPad δεν κάνουν. Πρέπει να πάρουμε κάποιον adapter προφανώς. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με το άνοιγμα της συσκευής. Όχι, έχει κι άλλα πράγματα εδώ. Για να δούμε. Εδώ όπως βλέπουμε είναι ο μετασχηματιστής για να παίρνει ρεύμα το controller. Με το ένα την κάμερα και με το άλλο το S4. Τι κάνω για να σας δείξω το πρώτο ελληνικό unboxing του Tractor S4 MK2. Που βλέπετε δεν το έχω ανοίξει ακόμα. Για να κάνουμε ένα διάλειμμα, να βγάλουμε τη συσκευασία και να συνεχίσουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν, όπως βλέπετε το έχουμε βγάλει από τη ζελατίνα. Θα σας εξηγήσω σιγά σιγά τις διαφορές που έχει με το παλαιότερο, το MK1, το S4. Έχει κάποιες διαφορές, άλλοι τις λένε σημαντικές, άλλοι δεν τις λένε σημαντικές. Μάλλον μόνο εγώ τις λέω σημαντικές, ελπίζω να υπάρχουν κι άλλοι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το MK2. Είναι ακόμα σκληρά.
Πιο κούτα πεθαίνεις. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να πούμε κάποιες εμφανείς διαφορές που βλέπουμε σε σχέση με το προηγούμενο S4, το MK1. Όπως βλέπετε έχουν αλλάξει τα jog wheels, έχουν γίνει ασημένια και μεταλλικά και από ό,τι διάβασα έχουν φτιαχτεί από κάποιο ανθρακόνημα, αν δεν κάνω λάθος, ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Έχουν προσδώσει ακρίβεια, περισσότερη ακρίβεια. Εδώ βλέπουμε τα καινούρια κουμπάκια. Όπως βλέπετε εδώ πέρα τα φίλτρα έχουν αλλάξει χρώμα, ήταν μαύρα όλα μαζί με τα υπόλοιπα και έχουν γίνει γκρι, όπως και το Brose έχει γίνει γκρι. Αυτές είναι οι πρώτες εμφανείς διαφορές. Επίσης υπήρχαν κάποια σχόλια στην Native Instruments περί κακής κατασκευής στο πλαίσιο του S4 του MK1 και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει γίνει μεταλλικό πλέον. Έχει γίνει μεταλλικό και από ό,τι διάβασα έχουν αλλάξει και έχουν μεγαλώσει λίγο την ποιότητα, ας πούμε, στην κάρτα ήχου. Επίσης από την πίσω πλευρά βλέπουμε εδώ πέρα την επιλογή Booth και Main. Αυτό σημαίνει, και το volume δίπλα, αυτό σημαίνει ότι όταν έχουμε την επιλογή στο Main, το διακόπτη στο Main, μπορούμε να βάλουμε στο Booth Monitor, να βάλουμε Booth Monitor και την ένταση τη ρυθμίζουμε από εδώ, όπως βλέπετε. Δίπλα έχουμε δύο εισαγωγές για να βάλουμε στο C και στο D είτε κάποιο CD player είτε κάποιο pickup. Πάμε λοιπόν τώρα να το συνδέσουμε με τον υπολογιστή να δούμε τι θα μας βγάλει. Το βάλαμε λοιπόν στην πρίζα το S4 MK2. Έχω κλείσει επίτηδες τα φώτα για να δούμε πως ανοίγει μαζί και πάμε. Πολύ ωραία. Κάθεστε να το κάνουμε και μία με τα φώτα ανοιχτά. Πάμε λοιπόν και με τα φώτα ανοιχτά. Ωραία. Να δούμε λοιπόν τώρα που θα το συνδέσουμε με το PC. Όπως βλέπουμε είναι ανοιχτό και ετοιμάζομαι να το βάλω στο USB. Εδώ είναι ήδη συνδεδεμένο και πάμε να δούμε αν θα μας βγάλει κάτι. Μόλις αναγνώρισε την κονσόλα και ήδη μας έβγαλε μήνυμα. Θα δούμε τι μήνυμα μας έβγαλε. Εδώ όπως βλέπετε ενεργοποιήθηκαν τα κουμπάκια, τα φωτάκια και όλα. Πάμε λοιπόν κοντά να δούμε τι μήνυμα μας βγάζει το Traktor. Και λέει The firmware on your control S4 MK2 needs to be update. Click OK to open the Native Instruments website and download the device updater. Όπως βλέπετε μας λέει ότι χρειάζεται να αναβαθμίσουμε το firmware του S4 MK2. Θα το κάνουμε λοιπόν και αυτό. Εύχομαι στον εαυτό μου να είναι καλό παίχτο. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο μαζί μου. Ήταν το πρώτο unboxing του καινούριου Traktor S4 MK2. Ευχαριστώ πολύ.